Η νεολαία του Δημοκρατικού Συναγερμού θέλει να συγχαρεί τόσο τον Υπουργό Παιδείας κ. Κώστα Καδί, όσο και την πολιτική βούληση της κυβέρνησης για εισαγωγή της διδασκαλίας του πολιτεύματος της Ομοσπονδίας στο μάθημα της αγωγής του πολίτη. Η παιδεία, σαν την πλούσια χώρα, παράγει όλα τα αγαθά. Όταν το 1977 στις συμφωνίες υψηλού επίπεδου Μακαρίου Ντεχτάς συμφωνήθηκε η θεμελιώδης βάση ενός δικοινοτικού ομοσπονδιακού συστήματος, θα έπρεπε να ακολουθεί η λογική πορεία των πραγμάτων. Μια πορεία στην οποία η παιδεία θα παρήγαγε και το αγαθό της ενημέρωσης του κυπριακού ελληνισμού. Τα τελευταία 37 χρόνια, λαός και πολιτική ηγεσία αποφεύγαμε την ορθολογιστική προσέγγιση του εθνικού μας προβλήματος, ακροβατώντας μεταξύ πολιτικού ρεαλισμού και έβυχων συνθημάτων. Σπαταλήσαμε πολύτιμο χρόνο για μια λύση με το σωστό περιεχόμενο, χωρίς να λάβουμε ποτέ σοβαρά υπόψη τις διαστάσεις αφενός των όσων συμφωνούσαμε κατά καιρούς και αφετέρου ότι ο χρόνος δεν εργαζόταν υπέρ μας. Η ΝΕΔΙΣΗ θεωρεί ως επιβεβλημένη ανάγκη η μαθητιώσα νεολαία του τόπου, η νέα γενιά αλλά και κατ' επέκταση όλος ο κυπριακός ελληνισμός να είναι σε θέση να γνωρίζουν τα πολλά διαφορετικά πολιτεύματα που ισχύουν ανά το παγκόσμιο. Επιβάλλεται να γνωρίζουμε επί της ουσίας τι σημαίνει Ομοσπονδία και τι θα αλλάξει τον τόπο μας αν και εφόσον καταφέρουμε να εξεύρουμε μια συνολική λύση στο εθνικό μας πρόβλημα. Χωρίς στο παρελθόν να έχουμε επιχειρήσει ως πολιτεία να ενημερώσουμε τον λαό για την Ομοσπονδία, χρησιμοποιώντας φυσικά τη μέθοδο των πυροτεχνημάτων, χωρίς να επιτυχάνουμε ωστόσο θεσμοθέτηση στρατηγικής για την επιδιωκόμενη λύση. Είναι καιρός λοιπόν να αντιληφθούμε ότι δεν χρειάζονται άλλα 40 χρόνια κατοχής. Όλοι γνωρίζουμε πως η ομοσπονδιακή λύση είναι συμβιβασμός μέσα από τον οποίο φυσικά θα διασφαλιστεί η ύπαρξή μας και που ταυτόχρονα θα μας απαλλάξει από τον τουρκικό στρατό στα πλαίσια μιας επανενωμένης πατρίδας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επιτέλους, μέσα από κριτική διάθεση και σκέψη, ειδικότερα η νέα γενιά επιβάλλεται να έχει όλα τα εχέγγυα για να μπορεί να αποφασίσει για το δικό της μέλλον.